ανθρώπων που έγιναν από την πλαστική φαντασία τους για τις φιλοσοφίες, τις ιδεολογίες πολιτικές και κομματικές, για τις όποιες αντιλήψεις της εποχής που τόσον επίκαιρες φαίνονται. Η σημερινή πραγματικότητα της Εκκλησίας που υψώνει τιμητικά ένα πρόσωπο του περιθωρίου, του κοινωνικού, έναν παρία του συστήματος, μία άστοχη εκπορνευωμένη γυναίκα, συντρίβει την λογική, τη δικαιοσύνη, τις σκέψεις, τις αντιλήψεις, τις πεποιθήσεις, το σύστημα γενικότερα. Είναι πράγματι παράδοξο ότι εχθές άνθρωποι μεγαλοσχήμονες, πνευματικοί ταγοί, κυρίαρχοι της γνώσεως, του νόμου, της ηθικής, κίνσορες των πραγμάτων του βίου, άκουσαν τα τρομακτικά εκείνα και φρικώδη ουέ. Και σήμερα αυτό το πρόσωπο του κοινωνικού περιθωρίου υψώνεται σε ίνδαλμα, υψώνεται σε πρότυπο, μεταλλάσσεται όλη η σκέψης και όλη η ανθρώπινη λογική και δικαιοσύνη. Γιατί συμβαίνει αυτό και πώς συμβαίνει αυτό? Και η απάντηση δίδεται από την απερινόητη και άφθητη αγάπη του αιωνίου Θεού, με τους λόγους ότι δεν ήλθε να κρίνει τον κόσμο όπως ψευδός και ανοήτως πρεσβεύουν οι θρησκείες των ανθρώπων με τους λογείς μεσσίες και διδασκάλους, αλλά ήλθε να σώσει τον κόσμο. Και αυτή η σωτηρία δίδεται εδώ, στην Αγία του Εκκλησία, στην χώρα του αχωρήτου μυστηρίου, και καλεί πόρνες και τελώνες, ανθρώπους του περιθωρίου, κάθε έναν που απέτυχε στον βίο τούτον, να μεταποιηθεί, να μεταστοιχειωθεί, να προσεγγίσει στο λιμάνι της αγάπης του αιωνίου Θεού, να επανέβρει τον απολεσθέντα παράδεισον που δεν βρίσκεται στα ψεύδη και στις κατασκευές του αιώνος τούτου. Να λοιπόν πώς αυτό το πρόσωπο της αποτυχίας γίνεται σήμερα ίνδαλμα. Γιατί καθώς τα δάκρυα του έρευσαν ως κρουνί μέσα από την αφόρητη δυστυχία και τον απέριτο πόνο, έπλυναν την ύπαρξη και την αποκάθαραν από κάθε σπήλο η ρητίδα, γιατί προσέγγισε σε εκείνον που είναι η πηγή των αφέσεων, η ζωή των απάντων. Καλούμεθα λοιπόν τώρα, αγαπητοί, να εννοήσουμε ότι ο αληθινός Θεός δεν είναι ο εκβιαστής της ανθρώπινης συνειδήσεως, είναι ο εγγυητής της ανθρώπινης ελευθερίας και είναι εκείνος ο οποίος ταπεινά καλεί πάντας για να επανέβρουν τον εαυτόν τους, αποκτώντας την προς αυτόν ομοήθεια. Γι' αυτό λέγει «Δεύτε πάντες οικοποιώντες και πεφορτισμένοι, καγώ αναπαύσω ημάς». Η πρώην λοιπόν άστοχη γυναίκα γίνεται σήμερα οδηγός μας προς μία νέα ζωή
μεταποιήσεως, μετανοίας, σωτηρίας, επανευρέσεως της δυναμικής του προσώπου μας. Γιατί δεν είμεθα άτομα, αλλά πρόσωπα, θεοειδή και θεοήφαντα, για τα οποία ο Κύριος έκλεινε ουρανούς και κατέβη και έπαθεν υπέρ ημών ο σωτήρ των απάντων και εσταυρώθη για να μας καταστήσει μετόχους της Θείας του ζωής. Όλα λοιπόν όσα γνωρίζομαι συντρίβονται. Ο καθοσπρεπισμός, η εικονική πραγματικότης, η δήθεν ηθικολογία, όλα όσα συνέχουν τον κόσμο της φθοράς, καταργούνται πλέον. Εδώ υπάρχει ένας άλλος τρόπος υπάρξεως, όχι της πεπτοκίας φύσεως, των κατά συνθήκη ψευδών, των πραγμάτων που σύπονται και ρέουν και εκμηδενίζονται, αλλά της νέας πραγματικότητος, της καινής κτίσεως, την οποία με το αίμα του μας δώρισε ο Κύριος των απάντων. Το μετανοείται ήγγει και η Βασιλεία του Θεού δεν είναι λόγος απλούς, αλλά είναι ένα σάλπισμα για την υπέρβαση κάθε αντινομίας, κάθε δαιμονικού περιπέγματος, για την κρατεά νίκη, για την θεοκοινωνία και την υπέρβαση κάθε δαιμονικής καταστάσεως. Η σημερινή πρώην αμαρτωλός και νυν μετανοούσα, που με τα δάκρυά της έπλυνε τα πόδια του μεγάλου και ανεπαναλήπτου, του σωτήρος, του οδηπόρου της ζωής, του νικητού του θανάτου, του εγγυητού της αθανασίας μας δείχνει το δρόμο. Καλούμεθα λοιπόν να μεταποιηθούμε για να συμπορευθόμεν αυτό και να συσταυρωθόμεν τες του δύο ειδονές. Έτσι θα συζήσομεν, θα νικήσομεν, θα υπερβούμε τον θάνατο και τη φθορά. Εύχομαι ειλικρινώς το Πάσχα, που σημαίνει διάβαση και πέρασμα, να αποβεί για τον κάθε ένα από μας αληθινή διάβαση προς τη ζωή και το φως. Αμήν γέννητο.